39 έτη φωτός μακριά από τη Γη, στο σύστημα του Ζήτα δικτύου κρύβεται ένα μυστικό που η ανθρωπότητα δεν έπρεπε να μάθει ποτέ. Το 1965, στην κορύφωση του ψυχρού πολέμου, 12 ειδικά εκπαιδευμένοι Αμερικανοί στρατιωτικοί επιβιβάζονται σε ένα εξωγήινο σκάφος. Ο σκοπός τους δεν ήταν να πολεμήσουν, αλλά να συμμετάσχουν σε ένα άκρος απόρριτο πρόγραμμα ανταλλαγής, ζώντας σε ένα ξένο πλανήτη για 13 ολόκληρα χρόνια. Αυτό είναι το Project Serpo, το πιο βαθύ και αμφιλεγόμενο διαστημικό πρόγραμμα που διέρευσε ποτέ από τις Αμερικανικές μυστικές υπηρεσίες. Ένας αδιανόητος συνδυασμός του Interstellar και των X-Files που, αν είναι αληθινός, σπάει τα δεσμά της ανθρώπινης αντίληψης και αλλάζει ριζικά την ιστορία. Κι όμως δεν πρόκειται για μπαρούφες, αλλά για την πιο απαγορευμένη οδύσσια που επιχειρήθηκε ποτέ. Κρατηθείτε. Ξεκινάμε. Γεια σου, είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και ιδρύτρια της Ακαδημίας Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής. Στο κανάλι ανεβάζουμε 2 βίντεο την εβδομάδα, ένα την Κυριακή και ένα την Πέμπτη. Μείνε συντονισμένος με εγγραφή και καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Και αν εμφανιστεί στην οθόνη σου και ένα hype, δώσε μας και από αυτό. Η ιστορία του Project Serpo δεν ξεκινά με μία εκτόξευση, αλλά με μία συντριβή. Πρέπει να γυρίσουμε πίσω στο 1947, στο περίφημο συμβάν του Ρόσουελ. Ενώ η επίσημη εκδοχή μιλούσε για μετεωρολογικό μπαλόνι, οι διαρροές που σχετίζονται με το Σέρπο αποκαλύπτουν κάτι πολύ πιο συγκλονιστικό. 2 εξωγήινα σκάφη συνετρίβησαν. Στο ένα, όλοι οι επιβαίνοντες ήταν νεκροί. Στο δεύτερο, υπήρχε ένας επιζών. Οι στρατιωτικοί τον ονόμασαν εξωγήινη βιολογική οντότητα 1. Αυτό το «ον» μεταφέρθηκε κάτω από άκρα μυστικότητα σε ασφαλή τοποθεσία, πιθανότατα στο Λος Άλαμος, και παρά τις αρχικές δυσκολίες, οι επιστήμονες κατάφεραν να επικοινωνήσουν μαζί του μέσω τηλεπάθειας και αργότερα μέσω μιας συσκευής μετάφρασης. Ήταν μια ειρηνική οντότητα. Αποκάλυψε ότι προερχόταν από έναν πλανήτη που ονομαζόταν Σέρπο, στο σύστημα του Ζήτα δικτύου. Το «ον» από το Σέρπο έζησε στη Γη μέχρι το 1952, βοηθώντας τους επιστήμονες να κατανοήσουν την τεχνολογία του, αλλά το πιο σημαντικό ήταν ότι κατάφερε να στείλει ένα μήνυμα στην πατρίδα του. Αυτό το μήνυμα έθεσε τις βάσεις για μια πρωτοφανή διπλωματική σχέση. Μετά το θάνατο του όντους αυτού, οι επαφές συνεχίστηκαν και το 1964, σε μια μυστική συνάντηση στην έρημο του Νέου Μεξικού, οριστικοποιήθηκε η συμφωνία. Ένα πρόγραμμα ανταλλαγής. 12 Αμερικανοί στρατιωτικοί, 10 άνδρες και 2 γυναίκες, όλοι τους ειδικοί σε διαφορετικούς τομείς, από γιατρούς και μηχανικούς μέχρι γλωσσολόγους και πιλότους, θα ταξίδευαν στον Σέρπο για να μελετήσουν τον πολιτισμό τους, ενώ ένας εμπέν, όπως ονομάζονταν οι κάτοικοι του Σέρπο, θα ανταλλασσόταν και θα έμενε στη Γη ως πρεσβευτής. Η ημέρα της αναχώρησης ήταν η 16η Ιουλίου του 1965. Τοποθεσία η Nevada Test Site, η ίδια περιοχή που περιλαμβάνει την Area 51. 12 άνθρωποι, αφού διαγράφηκαν από κάθε επίσημο αρχείο, επιβιβάστηκαν σε ένα τεράστιο τριγωνικό σκάφος, τον Εμπέν. Η στιγμή αυτή, σύμφωνα με τις διαρροές, ήταν γεμάτη δέος και τρόμο. Άφηναν πίσω τους τα πάντα, χωρίς να ξέρουν αν θα ξαναδούν ποτέ τη Γη. Το ταξίδι διήρκησε περίπου 9 μήνες. Αν και η απόσταση των 39 ετών φωτός είναι αδιανόητη για τα γήινα δεδομένα, η τεχνολογία των Εμπέν χρησιμοποιούσε σκολικότρυπες και κάμψη του χωροχρόνου. Οι Αμερικανοί στρατιωτικοί περιέγραψαν το ταξίδι ως μια εμπειρία εκτός σώματος, όπου ο χρόνος έκανε τη σημασία του να μοιάζει μηδενική. Κατά τη διάρκεια της διαδρομής, μάλιστα, οι Εμπέν τους συμπεριφέρθηκαν με σεβασμό, αν και υπήρχαν πολιτιστικά χάσματα. Όταν το σκάφος έφτασε στον προορισμό του, οι Σέρπο 12, όπως ονομάστηκαν, ήρθαν αντιμέτωποι με έναν κόσμο που ξεπερνούσε κάθε φαντασία. Ο πλανήτης Σέρπο
ήταν ελαφρώς μικρότερος από τη Γη, αλλά με μία ιδιοποιώ διαφορά. Βρισκόταν σε ένα διαδικό σύστημα αστέρων. Αυτό σήμαινε ότι υπήρχαν δύο ύλοι στον ουρανό και κατά συνέπεια δεν υπήρχε ποτέ απόλυτο σκοτάδι. Η θερμοκρασία ήταν πολύ υψηλότερη και η ατμόσφαιρα πιο ξηρή, γεγονός που δυσκόλεψε πολύ την προσαρμογή των ανθρώπων, οι οποίοι έπρεπε να φορούν ειδικά γυαλιά και στολές για ένα πραγματικά μεγάλο χρονικό διάστημα. Η άφιξή τους ήταν ένα κοσμογονικό γεγονός για τους Εμπέν. Χιλιάδες κάτοικοι είχαν συγκεντρωθεί για να τους υποδεχτούν, όχι με φόβο, αλλά με περίεργη, σχεδόν παιδική χαρά. Ήταν η αρχή μιας συμβίωσης που θα άλλαζε για πάντα την αντίληψη αυτών των 12 ανθρώπων για το σύμπαν. Οι Σέρπο 12 πέρασαν 13 χρόνια στον πλανήτη των Εμπέν. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου κατέγραψαν τα πάντα στα ημερολόγια τους, τα οποία αποτελούν και τη βάση των πληροφοριών που διέρευσαν. Ο πολιτισμός των Εμπέν ήταν σοκαριστικά διαφορετικός από το γήινο, κυρίως στα εξής σημεία. Πρώτον, η κοινωνία και η πολιτική. Δεν υπήρχε κεντρική κυβέρνηση, χρήμα ή ιδιοκτησία. Οι Εμπέν ζούσαν σε μια απόλυτα κολεκτιβιστική κοινωνία όπου όλα τα μοιράζονταν. Κάθε άτομο εργαζόταν για το κοινό καλό ανάλογα με τις ικανότητές του. Η έννοια του εγκλήματος ή του πολέμου ήταν άγνωστη σε αυτούς. Επικοινωνούσαν κυρίως τηλεπαθητικά, γεγονός που καθιστούσε το ψέμα αδύνατον. Δεύτερον, η τεχνολογία και η επιστήμη. Η τεχνολογία τους ήταν χιλιάδες χρόνια μπροστά. Χρησιμοποιούσαν ανεξάντλητες πηγές ενέργειας βασισμένες στον ήχο, το φως, αλλά και την περιραίουσα ηλεκτρομαγνητική ενέργεια. Η ιατρική τους μπορούσε να θεραπεύσει σχεδόν τα πάντα, αν και η υγιεινή βιολογία τους δυσκόλεψε. Και τα κτίρια τους ήταν κατασκευασμένα από υλικά που προσαρμόζονταν, πού λέτε εσείς, στο περιβάλλον. Το πιο εντυπωσιακό, είχαν χαρτογραφήσει ένα τεράστιο μέρος του γαλαξία και είχαν επαφές με άλλους ακόμη πιο εξελιγμένους πολιτισμούς. Και τρίτον, η θρησκεία και η φιλοσοφία. Δεν είχαν θρησκεία με τη γήινη έννοια, αλλά μια βαθιά πνευματική σύνδεση με το σύμπαν. Πίστευαν σε μια κοσμική συνείδηση και θεωρούσαν τη ζωή ιερή σε κάθε της μορφή. Αυτή η φιλοσοφία τους έκανε εξαιρετικά ειρηνικούς, αλλά και φιλόξενους. Όμως η διαμονή δεν ήταν εύκολη. 2 από τους 12 Αμερικανούς πέθαναν. Ένας από ασθένεια και ένας σε ατύχημα κατά τη διάρκεια κάποιας εξερεύνησης. 2 άλλοι αποφάσισαν να μείνουν μόνιμα στο Σέρπο, γοητευμένοι από τον πολιτισμό και τον τρόπο της ζωής τους. Οι υπόλοιποι 8 επέστρεψαν στη Γη το 1978. Η επιστροφή τους ήταν ακόμη πιο μυστική από την αναχώρηση. Απομονώθηκαν για χρόνια, υποβλήθηκαν σε εξαντλητικές ανακρίσεις και ψυχολογικά τεστ και τους επιβλήθηκε απόλυτη σιωπή. Η ιστορία τους έμεινε κρυμμένη στα βαθύτερα υπόγεια των Αμερικανικών μυστικών υπηρεσιών μέχρι που στις αρχές της δεκαετίας του 2000 άρχισαν οι πρώτες ανώνυμες διαρροές εγγράφων και ημερολογίων. Το Project Serpo παραμένει μία από τις πιο αμφιλεγόμενες ιστορίες στην ιστορία των Secret Space Programs. Για πολλούς πρόκειται για ένα καλωστημένο hoax, μια ιστορία επιστημονικής φαντασίας που παρουσιάζεται ως πραγματικότητα. Για άλλους όμως είναι η απόλυτη απόδειξη ότι η ανθρωπότητα έκανε τα πρώτα της βήματα προς τα άστρα, σε μια εποχή που η δημόσια επιστήμη ακόμα πειραματιζόταν με τους πρώτους δορυφόρους. Αν οι Σέρπο 8 επέστρεψαν πραγματικά από άλλο πλανήτη, τι έφεραν τελικά μαζί τους, τι γνώση, τι τεχνολογία ή τι προειδοποιήσεις? Ίσως η αλήθεια να βρίσκεται ακόμα εκεί έξω, 39 έτη φωτός μακριά, περιμένοντας τη στιγμή που θα είμαστε έτοιμοι να την αντικρίσουμε. Αξίζει να σημειώσουμε ότι δημιουργήσαμε αυτό το βίντεο και εν ώψη των πρόσφατων αποκαλύψεων, καθώς το Υπουργείο Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών έδωσε στη δημοσιότητα μια πρώτη δέσμη αποχαρακτηρισμένων εγγράφων και αρχείων, τα οποία περιλαμβάνουν τουλάχιστον 3 επίσημες αναφορές για θεάσεις UFO στον ελληνικό χώρο και συγκεκριμένα πάνω από το Αιγαίο και τον Αττικό ουρανό. Τα ντοκουμέντα αυτά
που καταγράφηκαν από στρατιωτικά συστήματα και ραντάρ αποδεικνύουν ότι το θέμα δεν αφορά μόνο το μακρινό παρελθόν ή κάποιες θεωρίες συνωμοσίας, αλλά είναι μια πραγματικότητα που συμβαίνει τώρα δίπλα μας. Τα συμπεράσματα όμως, όπως πάντα, είναι δικά σου. Αν νιώθεις πως πίσω από αυτόν τον κόσμο υπάρχει κάτι περισσότερο, κάτι που δεν διδάσκεται στα συνηθισμένα βιβλία, τότε ίσως ήρθε η στιγμή να ανοίξεις την πόρτα της γνώσης. Στην Ακαδημία Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής εξερευνούμε τον αόρατο κόσμο, τη συνειδητότητα, την ενέργεια, τα χωροχρονικά πεδία και τη δύναμη του ηλεκτρομαγνητισμού που μπορεί να αλλάξει τη ζωή σου, αλλά και τη ζωή των άλλων ως επαγγελματίας θεραπευτής. Γιατί η γνώση δεν είναι απλώς πληροφορία, είναι δύναμη και η ισχύς αλλάζει πραγματικότητες. Φίλες και φίλοι, αφού κάνετε εγγραφή όσοι είστε καινούργοι, χτυπήσετε το καμπανάκι των ειδοποιήσεων και μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας, γιατί μας βοηθάτε πολύ με τον αλγόριθμο, να σας πω και αυτό. Κάθε εβδομάδα έχουμε 2 νέα βίντεο στο κανάλι μας. Κάθε Κυριακή ταξιδεύουμε σε προχωρημένα και κοσμικά θέματα, ενέργεια, θεραπείες, συχνότητες, το αόρατο και το σύμπαν. Και κάθε Πέμπτη συναντιόμαστε στην πιο γήινη πλευρά, ψυχολογία, εσωτερική εξέλιξη και προσωπική ανάπτυξη. 2 κόσμοι, 1 αλήθεια, η δική σου. Μέχρι την επόμενη φορά, τι άλλο, υγεία και χαρά.